2, 1. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, γιατί όπως και κάθε εβδομάδα, έτσι λοιπόν στην εκπομπή μας, έχω τη χαρά να φιλοξενώ ένα πολύ καλό μου φίλο, ένα υπέροχο παιδί και έναν άνθρωπο που ψάχνεται με τα πάντα. Και γι' αυτό το λόγο, οι ενότητες παρέα του, μαζί του στην εκπομπή, είναι πάντα ενδιαφέρουσες. Και να σας πω και την αλήθεια, επειδή την προηγούμενη εβδομάδα μιλήσαμε για την αριθμολογία, έχετε δείξει πια και το ενδιαφέρον σας. Καλησπέρα, αγαπημένε μου Χάρη Τζιάν. Καλησπέρα, Νατάσα μου, τι κάνεις? Καλά, όμορφέ μου. Χαίρομαι πάρα πολύ πάντα όταν είμαστε παρέα, γιατί εμείς τα λέμε έτσι κι αλλιώς και off the record. Οπότε είναι σαν συνέχεια των συζητήσεών μας αυτά που κάνουμε. Πάντα. Θέλω να σου πω ότι με το λόγο για τον οποίο μίλησες την προηγούμενη εβδομάδα, τις προηγούμενες εβδομάδες για την αριθμολογία, που ξέρω ότι αγαπάς πάρα πολύ και έχεις μελετήσει και έχεις διαβάσει, ενέπνευσες πολλές φίλες μας και 2 εξ αυτών μου στείλανε μήνυμα για να τους αναλύσουμε αριθμολογικά. Οπότε θέλω να σας πω ότι στις επόμενες εκπομπές μπορεί να το κάνουμε πάρα και αυτό. Πολύ ωραία, εννοείται, να πούμε πράγματα και να δούμε σε όλα τα επίπεδα, όχι μόνο σε προσωπικά ζητήματα, αλλά και σε οικονομικά, ό,τι αφορά δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Οπότε στείλτε μας ή καλέστε στο τηλέφωνο της εκπομπής ή στα social media, έτσι κι αλλιώς που έχουμε τη διάδραση στη σελίδα της εκπομπής μας, Νατάσα, τον αριθμό γέννησής σας, του συντρόφου, τη συντρόφου σας ή ό,τι θέλετε να μάθετε. Και εδώ με το Χάρη θα τα λέμε έτσι χαλαρά και ωραία πάνω στην αριθμολογία. Σήμερα λοιπόν θα μας μιλήσεις για τα καρμικά χρέη και πώς αυτά συνδέονται με την αριθμολογία. Ναι, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν έρθει σε αυτή τη ζωή με κάποια καρμικά χρέη, δηλαδή με ένα παραπάνω βάρος σε σχέση με τους υπολείπους, για να το πω έτσι πιο απλά. Είναι κάποιοι αριθμοί οι οποίοι το δείχνουν αυτό. Δηλαδή, όταν προσθέσουμε, όπως είχαμε πει, τους αριθμούς ημερομηνίας γέννησης και βγάλουμε ένα διψήφιο αριθμό, κάποιοι διψήφοι δείχνουν ότι υπάρχει καρμικό χρέος. Αυτοί οι αριθμοί είναι το 10, είναι το 13, το 14, το 16 και το 19. Όταν τα προσθέσουμε, όπως κάνουμε στη ημερομηνία γέννησης, δηλαδή. Όπως τα προσθέσουμε και βγάζουμε ένα διψήφιο αριθμό. Ναι. Όταν ο διψήφιος αριθμός είναι, για παράδειγμα, 16, αυτό σημαίνει ότι το άτομο αυτό έχει κάνει μια κατάχρηση της αγάπης σε πρώιμες ενσαρκώσεις. Σε προηγούμενες ζωές, λοιπόν, έτσι. Ναι. Άρα κουβαλάει κάποιες συμπεριφορές που δεν ήταν και τόσο καλές σε αυτή τη ζωή. Ναι. Και είναι σημαντικό σε ποιος αριθμός είναι ο διψήφιος, γιατί δείχνει και σε ποιο κομμάτι της ζωής έχει γίνει κατάχρηση. Δηλαδή, εάν βγει στην ημερομηνία γέννησης το 10. Ξεκινάμε με το 10, λοιπόν. Έτσι. Ναι, στο 10 σημαίνει ότι το άτομο αυτό δεν ολοκλήρωσε κάτι το οποίο είχε ξεκινήσει και πρέπει σε αυτή τη ζωή να το ολοκληρώσει πάση θυσία. Δηλαδή, πρέπει να κάνει τα πάντα για να φτάσει στο τέλος του. Μάλιστα. Άρα είναι σε καλό δρόμο, θα λέγαμε, απλά επειδή δεν μπόρεσε. Δεν είναι σχετικά το πιο ήπιο καρμικό χρέος που μπορεί να έχει κάποιος το 10, γιατί στην ουσία απλά είναι κάτι το οποίο το ξεκίνησε, δεν μπόρεσε να το ολοκληρώσει και σε αυτή τη ζωή του δίνεται ευκαιρία. Καλείται να το τελειώσει. Αυτό. Μετά είναι το 13, το οποίο έχει να κάνει με την κατάχρηση της τεμπελιάς. Να το πούμε έτσι απλά. Δηλαδή, το άτομο αυτό ίσως δεν ήθελε να δουλέψει πάρα πολύ, δεν προσπαθούσε στη ζωή του, τα περίμενε όλα από τους άλλους. Και γι' αυτό οι άνθρωποι με 13 διψήφιο, που 3 συν 1 είναι το 4, καλούνται να δουλέψουν πάρα πολύ. Παρατηρούμε ότι μπορεί να μην έχουν χρόνο για να περάσουν ωραία στη ζωή τους, οπότε δουλεύουν για να καθαρίσουν το κάρμα της προηγούμενης ζωής. Και αυτό. Είναι δηλαδή εκφύσεως εργασιομανής, θα λέγαμε. Όχι, δεν είναι εργασιομανής, αλλά η ζωή τους τα φέρνει με τέτοιο τρόπο που αναγκάζονται διαρκώς να είναι στην τζίτα. Και αυτό λόγω του καρμικού χρέους, έτσι. Ακριβώς. Είναι κάτι που κουβαλάνε. Και είναι αυτό που καμιά φορά η Χάρη μου λένε πάρα πολύ, ότι γιατί μου τύχε αυτό και συνέχεια εργάζομαι και χρήματα δεν βγάζω. Ίσως είναι αυτό. Μπορεί να έχει αυτό το άτομο καρμικό χρέος και να συμβαίνει. Ναι, είναι πολύ συχνό. Αλλά είναι δουλειά η οποία δεν έγινε στο παρελθόν και τώρα ήρθε η ώρα να γίνει. Άρα λοιπόν πάντα έρχεται το πλήρωμα του χρόνου που λέμε. Ακριβώς. Μετά είναι το 14. 4 συν 1, 5. Το 5 είχαμε πει έχει να κάνει με την ελευθερία. Οπότε εδώ μιλάμε για την κατάχρηση της ελευθερίας. Δηλαδή το άτομο αυτό σε προηγούμενες ζωές καταχράστηκε το κομμάτι της ελευθερίας. Δηλαδή μπορεί να έκανε πράγματα τα οποία να μην είχαν όρια. Συνήθως επίσης το 14 συνδέεται πολύ με τις σαρκικές απολαύσεις. Δηλαδή, το άτομο αυτό δεν μπορούσε να συγκρατηθεί με τις ορμές του, με τις επιθυμίες του, μπορεί να έχει εθισμούς. Ναι.
όλα αυτά. Τα οποία κάπως επηρέασαν την προηγούμενη Ακριβώς. ζωή. Και τώρα ναι. καλείται να τα αντιμετωπίσει αυτά, Ναι. να τα φέρει σε μια ισορροπία, να είναι πιο συγκρατημένος Ναι. και να μην έχει αυτή την ορμητικότητα που Σωστά. είχε. Μάλιστα. Αυτό. Το 14, έτσι. Το 14 αυτό. Επίσης πάρα πολύ δύσκολο, γιατί εντάξει, είμαστε άνθρωποι, είμαστε φιλίδωνοι. Είναι Βέβαια, πολύ δύσκολο εντάξει. να αντισταθούμε στους πειρασμούς. Και ο καθένας Αυτό. έχει τα δικά Ναι. του, έτσι, τους δικούς του, το δικό του σκεπτικό και σε αυτό το οποίο θα δοθεί. Απλά σίγουρα το μέτρον άριστον είναι το καλύτερο για Σίγουρα, να μπορέσουμε όλοι να τα ζυγίζουμε στη Πάντως ζωή. έχει να κάνει με τους πειρασμούς. Είναι Ναι, δηλαδή ναι. καρμικό χρέος στο κομμάτι των πειρασμών. Μετά είναι το 16. 6 είναι Και ένα ένα 7. 7, Το 16 είναι τα άτομα τα οποία έχουν κάνει κατάχρηση της αγάπης. Γι' αυτό το λόγο και στο κομμάτι το προσωπικό έχουν μία δυσκολία να κρατήσουν σχέσεις με τους άλλους. Δηλαδή εκεί που μπορεί να έρθει κάτι, ξαφνικά χάνεται. Ακόμη και αν προσπαθείς να το διατηρήσεις, μπορεί να χαθεί πάρα πολύ εύκολα. Είτε αυτό είναι σχέση, είτε είναι φιλία. Ναι. Γενικότερα δηλαδή όλες οι σχέσεις. Είναι πρόσχερες οι σχέσεις Είναι τους, πρόσχερες οι σχέσεις, ναι. Όχι γιατί εκείνοι το επιλέγουν, αλλά γιατί συμβαίνει αυτό. Δηλαδή μπορεί στην αρχή να είναι πάρα πολύ δοτικός ο άνθρωπος που θα συναντήσεις, αλλά στην πορεία να αποστασιοποιηθεί, να μην είναι τόσο. Δηλαδή αυτό το οποίο κάνανε σε προηγούμενες ζωές, τους το κάνουν τώρα οι άλλοι. Γιατί, όπως έχουμε πει, στο κάρμα, εάν δεν βιώσεις αυτό το οποίο έχεις κάνει, δεν μπορείς και να το κατανοήσεις, δεν μπορείς να πάρεις το μάθημά σου. Εντάξει, είναι η διδακτική πλευρά, έτσι, Ναι. του κάρμα. Πιστεύεις ότι συμβαίνει αυτό στη ζωή μας? Δηλαδή, το ακούμε Ναι. πάρα πολλές φορές. Σε κάποιους που έχουν συμβεί κάποια γεγονότα περίεργα, τραγικά που τους έχουν πληγώσει, λένε ότι αποκλείεται να το πληρώσει ο άλλος με την έννοια ότι να ζήσει το ίδιο. Και βλέπουμε μετά από λίγο αυτό να πραγματοποιείται. Ναι. Κάποιοι λένε δεν πρόκειται, που δεν είναι ωραίο να είσαι εκδικητικός. Το θέμα είναι εσύ κάνεις ό,τι νιώθεις και ο άλλος κάνει ό,τι νιώθει. Αλλά καμιά φορά επειδή είμαστε άνθρωποι. Δεν είναι εκδικητικότητα αυτό. Εγώ θεωρώ ότι είναι δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη, Ναι. Δηλαδή... Πιστεύεις ότι έρχεται αυτή η στιγμή της δικαιοσύνης? Ναι, πιστεύω σε αυτό που λέμε αργεί αλλά δεν λησμονεί. Ναι. Δηλαδή πραγματικά μπορεί να καθυστερήσει να συμβεί, αλλά σίγουρα θα γίνει. Θα συμβεί. Λίγο πριν φύγουμε από τη ζωή, παίρνουμε πάντοτε αυτό που μας αξίζει. Καλά, αυτό το πιστεύω πάρα πολύ. Ναι, και αν παρατηρήσει τις ζωές πολλών ανθρώπων και διασύμων που γνωρίζουμε τις ζωές τους, θα παρατηρήσει ότι λίγο πριν το θάνατο πήραν αυτό που τους άξιζε. Ναι. Και ας ήταν όλη η υπόλοιπη του ζωή μέχρι τότε εξαιρετική, με ανέσεις, με τα πάντα. Ναι, με τα πάντα. Και συνήθως, ξέρεις, όταν κάνεις το κακό, σου γυρνάει το κακό. Και όταν κάνεις το καλό, απλά μάλλον επειδή το καλό το κάνεις και αυθόρμητα, Ναι. μπορεί και όταν σου έρχεται να μην το καταλάβεις ότι σου ήρθε εξαιτίας άλλων καλών που έχεις κάνει. Το κακό. Κοίτα, εγώ θεωρώ γυρνάει. ότι πολύ λίγοι άνθρωποι κάνουν καλό γιατί πραγματικά θέλουν να κάνουν ουσιαστικό καλό. Δηλαδή, πολλές φορές ένας άνθρωπος κάνει κάποιο καλό για να αποφεληθεί ο ίδιος. Δηλαδή, παρουσιάζεται προς Ναι. τα έξω ότι κάνει κάτι καλό, αλλά επί της ουσίας από πίσω υπάρχει ιδιοτέλεια. Ναι. Άρα εκεί, πώς περιμένεις να πάρεις Γι' αυτό πίσω και το δεν καλό? έρχεται ποτέ, Ακριβώς. ακριβώς. Γιατί μάλλον αυτό το καλό είναι πλασματικό. Είναι πλασματικό, πάρα πολύ σωστά. Ναι, μόνο τότε συμβαίνει. Όταν είναι ουσιαστικό, είναι αυθόρμητο και όντως βγαίνει από την ψυχή σου, τότε δεν μπορεί να μην το πάρεις πίσω αυτό. Σίγουρα, εννοείται. Ναι. Άρα τα καρμικά χρέη για τα οποία μιλάμε σήμερα είναι ουσιαστικά ένα βαθύ κομμάτι της αριθμολογίας. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί όταν υπάρχει αυτό το χρέος, σου καθορίζει όλη τη ζωή και είναι πολύ σημαντικό να το βρεις για να ξέρεις πώς θα το αντιμετωπίσεις. Εγώ καθυστέρησα πάρα πολύ να μάθω ότι έχω καρμικό χρέος στην αστρολογία, γιατί έχω, ναι. Έχω κάτι από όλα αυτά. Έχω το 16. Η αλήθεια είναι. Χάρη. Ναι, εντάξει, τι να πούμε, εντάξει. Αλήθεια. Ναι, έχω το 16, ναι, το οποίο έχει να κάνει με την κατάχρηση της αγάπης. Την αγάπη. Εντάξει. Κι όμως, να σου πω κάτι. Αυτό που λες, εγώ δεν το πιστεύω για το 16. Ναι, Γιατί εντάξει, νομίζω είναι... ότι είσαι δίπλα σου. Όποιοι πραγματικά σε αγαπάνε θέλουν να μείνουν. Και δεν τους διώχνεις. Ακριβώς, Γιατί ναι. αντιλαμβάνεσαι πια. Μπορεί παλιότερα, καλά παιδιά, είναι και της νεότητας. Μα εκεί είναι το καρμικό χρέος, ότι εγώ δεν διώχνω κανέναν.
αλλά ο άλλος μπορεί να φύγει. Αυτό είναι το θέμα. Καλά, Κατάλαβες. πάντα από δίπλα μας φεύγουν άνθρωποι Ναι. και έρχονται. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι η ουσία. Ότι μένουν αυτοί που πρέπει να μείνουν. Αυτοί που πραγματικά. Γιατί αν αποζητάς αληθινή αγάπη, που Ναι, ξέρω ότι ναι, εσύ ναι. είσαι ένας Εντάξει. τέτοιος άνθρωπος. Ακριβώς. Θα μείνουν αυτοί οι λίγοι. Γιατί μην νομίζεις ότι το μεγαλείο της αγάπης μπορεί να προσφερθεί απλόχερα από τον καθένα. Πρέπει να το Όχι, έχει όχι, όχι. βιώσει και να έχει Ναι, επάρκεια ναι, ναι. για να στο δώσει. Ισχύει πάρα Για πολύ. φαντάσου ένας άνθρωπος που είναι κενός από αυτό, πώς του ζητάς αγάπη τη στιγμή που δεν μπορεί να αντιληφθεί. Άρα θεωρώ ότι στο τέλος μένουν αυτοί που πραγματικά σε αγαπάνε και που μπορεί εσύ να μην το έχεις αντιληφθεί, αλλά ήταν Ναι. αυτοί. Για σκέψου το και αυτό. Μπορεί να είναι και έτσι. Μπορεί Θα να το είναι δω και και έτσι. στην πορεία Θα αυτό, το δω εντάξει, και αλήθεια. στην πορεία. Είναι. Λοιπόν. Εγώ είμαι δηλαδή γνήσιο παράδειγμα του 16, οπότε θα το επιβεβαιώσω. Τώρα που- Και είναι που και το το 19 που δεν είπαμε. Α, δεν είναι, είναι, ναι. για πες, νόμιζα ότι κλείναμε στο 16. Είναι Για και το πες. 19, το οποίο είναι το καρμικό χρέος, το οποίο συνδέεται με την κατάχρηση της δύναμης. Άρα Επίσης άνθρωποι πάρα που είχαν πολύ δύσκολο. εξουσία, Ήταν άνθρωποι που είχαν εξουσία, ήταν ας πούμε σε υψηλές θέσεις, είχαν ηγετικό ρόλο και γι' αυτό το λόγο σε αυτή τη ζωή παρατηρούμε ότι έρχονται στην αντίθετη πλευρά και συνέχεια τους υποτιμούν οι άλλοι, έχουν δύσκολα αφεντικά και συνέχεια Άρα δηλαδή βιώνουν βιώνουν αυτό που την κάνανε. άσκηση εξουσίας από τους άλλους. αυτό που κάνανε. Άρα το... Επίσης πολύ δύσκολο και αυτό. Πάρα πολύ. Ναι. Άρα η ουσία και αν Προτιμώ μπορούσαμε να κάτσω στο 16 βγάλουμε εγώ δηλαδή. χίλιες φορές. Ναι, ρε, από το 19, Εντάξει, ναι. πραγματικά από όλα αυτά που μου είπες, μόνο το 10, το οποίο είναι εντάξει light, Ακριβώς. ok, Ναι. και το 16 είναι τα πιο, θα έλεγα, χαλαρά καρμικά χρέη. Τα άλλα είναι λίγο δύσκολα. Ναι, είναι λίγο ζόρικα. Και οι εθισμοί και η εξουσία. Ακριβώς, ναι. είναι Και το κομμάτι λίγο της δύσκολο. δουλειάς, το ότι πρέπει να δουλεύει συνέχεια. Βέβαια, εννοείται αυτό. Ναι. Ξέρεις τι καταλαβαίνω, αν θα μπορούσαμε να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα ή έτσι έναν επίλογο σε όλο αυτό, είναι ότι πάντα ό,τι έχεις κάνει σου γυρνάει μπούμεραγκ. Οπότε Σίγουρα. πρέπει να κάνουμε... Θα έρθεις αντιμέτωπος με αυτό, αργά ή γρήγορα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κανείς δεν γλιτώνει. Ναι. Οπότε ας κάνουμε το καλό από την καρδιά μας, Αυτό, ναι. για να Και μπορούμε να επίσης, εισπράττουμε και καλό. δεν πρέπει να λέμε το καλό. Εννοείται αυτό. Το Δηλαδή, καλό δεν διαφημίζεται, ναι. Ακριβώς. Ναι. Γιατί όταν το διαφημίζεις είναι σαν να μην το έχεις κάνει Σαν κιόλας. να μην το έχεις κάνει, σαν να το έχεις κάνει αυτό που είπες πριν. Είναι Γι' σαν να το αυτοπροβολή κάνεις, γι' ιδιωτελώς. αυτοπροβολή, ακριβώς. Ναι. Για να προβάλλεις ας πούμε, τον εαυτό σου ως κάτι ας πούμε καλό. Ναι. Όχι. Σε αγαπώ πάρα πολύ να ξέρεις. Εγώ να δεις Πραγματικά. μετά, αλήθεια. Γιατί είσαι αυτός που είσαι, γι' αυτό σε αγαπώ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν και σήμερα εδώ κοντά μου. Και θα Εγώ είμαστε και την ευχαριστώ. επόμενη εβδομάδα με κάτι εξαιρετικά ενδιαφέρον. Και θέλω και ο κόσμος, όπως έχει ήδη αρχίσει να το κάνει, γιατί εσύ τον έλκεις τον κόσμο να το κάνει, να μας στείλει είτε τους αριθμούς γέννης, ημερομηνίες, είτε κάτι άλλο που θα θέλετε να συζητήσουμε με το χάρη μου τον αγαπημένο. Έτσι ωραία και χαλαρά όπως κάνουμε πάντα την κουβέντα μας. Θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα. Πολύ ωραία. Σε αγαπώ και σε ευχαριστώ. Και εγώ πολύ, Νατάσα. Να είσαι καλά και μαζί με το Χάρη θα είμαστε ξανά την επόμενη εβδομάδα και εμείς πάμε στην επόμενη ενότητά μας.